σας. Νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε και μία άλλη, να κάνετε, γιατί εγώ δεν έκανα, μια άλλη διάσκεψη που θα τη συζητήσουμε να κατέβουμε σε ένα άλλο κομμάτι της Πεντέλης. Ο Γλισσός είναι μια προσπάθεια, μια συλλογικότητα, είναι ένας σύλλογος που για μας είναι τιμή που υπάρχει στα Βρυλίσια και επιβεβαιώνεται αυτή η προσπάθεια που γίνεται με αυτές τις δράσεις. Θέλουμε να τον ευχαριστήσουμε θερμά γιατί εσείς είστε μπροστά και εμείς ακολουθούμε, γιατί εσάς είναι το μεράκι σας, γίνεται και εμάς σιγά σιγά. Συγχαρητήρια σε όλους σας για αυτή την κατάβαση που θα είδατε ή θα μάθατε, γιατί είναι και η ομάδα προφορικής ιστορίας, η δικιά μας κάποια ιστορικά στοιχεία για την περιοχή και θα δείτε και άλλα στη συνέχεια. Θέλω να πω με κάθε τρόπο ότι θέλω να συνεχίσουμε να υπάρχει αυτή η συνεργασία. Εμείς μέσα στην προσπάθειά μας για το περιβάλλον, πέραν από αυτό που είναι μια μεμονωμένη εκδήλωση, κάνουμε και αυτό που σας είπα αντιδήμαρχος σε σχέση με τη διαχείριση των αποβλήτων και νομίζω ότι σας αφορά και εσάς άμεσα γιατί ενδεχομένως αγαπάτε το περιβάλλον περισσότερο από πολλούς άλλους που λέμε ότι το αγαπάμε. Να είσαστε καλά λοιπόν, να έχετε δύναμη και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο η ενημέρωση που θα σας γίνει και έχουμε του χρόνου εδώ ακόμα περισσότεροι και μάλλον έτσι αυτοκριτικά και όλοι απάνω να ξεκινήσουμε. Να είστε καλά.